τραβάω η Ντόνια η μάνα. Τώρα αγάπη μου, τώρα θα σε αλλάξει η μανούλα. Το μυρίζω, εγώ το μυρίζω, όλα το μυρίζω. Ξέρω τι έκανες. Τάκη, πήρες ό,τι πάνε να είναι για το μωρό. Τι αγάπη μου, ηρέμησε. Εντάξει ρε Νίκη, τι να κάνω. Έλα εδώ τώρα να δεις τι έκανες. Τι υπερβολές είναι αυτές πάλι. Ωρε φίλε. Όλο στο μπάνιο πρέπει να το βάλω. Τάκη, ψυχή μου είσαι. Κοίτα εδώ, κοίτα πως κοκκίνησε το δερματάκι. Κοίτα τι έκανε στο μωρό, ψυχούλα. Όχι, τώρα θα σε αλλάξει η μανούλα τώρα. Πού να φανταστώ ότι άλλες πάνε σε τόσο μάπα. Εγώ φταίω που τα άφησα πάνω σου και δεν παρήγγειλα τις πάνες από το Mom's Plan. Τα έχω όλα εδώ στο σπίτι μου έτοιμα. Συγγνώμη ρε Νίκη, έχουμε τη δυνατότητα να μας τα φέρουν σπίτι και με έχεις εμένα να τρέχω για πάνες. Πας καλά, θα βγεις και από πάνω τώρα. Εννοείται ρε Νίκη, πάτα momsplan.gr και πάρε από εκεί πέρα κρεμούλες, μωρομάτιλα, πάμπερς και ό,τι άλλο θέλεις. Και έχει το κεφάλι σου ήσυχο. Και να πω ότι τα είχα πιο ακριβά, πάει στο καλό. Εγώ θα πρέπει να τα σκέφτομαι όλα. Έλεος πια. Τώρα ψυχή μου τώρα θα σε βάλει η μανούλα για μπάνιο. Έτσι σκατά που τα κάναμε κι εμείς και εσένα, καλά να πάθουμε. Γι' αυτό σου λέω.